Καλησπέρα σας. Είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο πώς χρησιμοποιώ τον μπαούλο, αυτό που είναι πίσω, για να κάνω βασιλοτροφία. Αυτή είναι μία από τις τρεις χρήσεις που κάνω στον μπαούλο. Ο πρώτος τρόπος είναι για βασιλοτροφία, είτε για βασιλικό πολτό είτε για βασίλισσες. Στην προκειμένη περίπτωση ήταν για βασιλικό πολτό. Έδειξα όχι με πάρα πολλές λεπτομέρειες, αλλά αρκετά ώστε να καταλάβετε. Στο προηγούμενο βίντεο παρουσίασα πώς το έχω φτιάξει για την ιδιοκατασκευή. Έδειξα πώς το γεμίζω, πώς φτιάχνω το μελίσι έναρξης και έδειξα και πώς βάζω και τις εμβολιασμένες βέργες. Και αν θυμάμαι καλά, είχα και μια φωτογραφία στο τέλος με τον τρίγο, 3 μέρες μετά δηλαδή που πήραμε τις βέργες. Αυτή είναι μία χρήση. Μία δεύτερη είναι για ξεχειμώνιασμα. Χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο εδώ και 2 χρόνια για να ξεχειμωνιάζω κάποια μελίσια πολύ μικρά. Πρώιμες παραφιάδες ή μελίσια που για κάποιο λόγο μείνανε μικρά. Ξεχειμωνιάζουν πάρα πολύ καλά. Τα βοηθάει το ότι δεν έχουν όλες τις πλευρές εκτεθειμένες και ότι βρίσκονται το ένα δίπλα στο άλλο με λεπτά χωρίσματα και ζεσταίνουν το ένα το άλλο, μεταφέρουν θερμότητα. Και η τρίτη χρήση είναι σαν κυψέλη σύζευξης. Αυτό θα δούμε και σήμερα. Δυστυχώς λόγω χρόνου δεν μπόρεσα να δείξω από την αρχή πώς γίνεται αυτό, πώς κόβω τις παραφιάδες, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Μόλις τελείωσα με τη βασιλοτροφία και το μελίσι αυτό ξεγόνεψε, το μετέφερα όπως είναι σε ένα άλλο μελισσοκομείο, σε αυτό εδώ, το βράδυ. Και την επόμενη μέρα το πρωί, πριν κάνουν πτήσεις προσανατολισμού, ήρθα, έβαλα τα χωρίσματα, έδειξα πώς η κυψέλη έχει εγκινησιές στις πλευρές της, οπότε με χωρίσματα το χωρίζω στα 10. Και έτσι έφτιαξα 10 παραφιάδες των 3 πλαισίων. Και με αυτοσχέδιους τροφοδότες από πάνω γίνονται 10 διαφορετικά κυψελίδια. Κάθε ένα έχει τη δικιά του είσοδο και βγαίνουν και καλώς εγώ των πραγμάτων γονιμοποιείς 10 νέες μάνες. Αυτό έκανα λοιπόν. Πριν από 15 ημέρες ήρθα, άργησα βέβαια κλασικά, γιατί δεν είχα χρόνο και δεν ήρθα στις 10 μέρες που πρέπει για να δω για γονιμοποίηση, και ήρθα μετά από 20 μέρες, οπότε είχαν σφραγισμένο γόνο. Από τα 10 διαμερίσματα είχαν πιάσει 8. Τα υπόλοιπα 2 που ήταν ορφανά έβγαλα το χώρισμα και τα ένωσα με το διπλανό τους. Και τώρα είμαστε 15 ημέρες μετά από την ημέρα που έκανα την πρώτη επιθεώρηση για να τα κάνω μετάγγιση. Εννοείται πως έχω αργήσει και πάλι, έχω αργήσει πάρα πολύ και τα μελίσια τώρα θα είναι πάρα πολύ ασφυκτικά. Εικάζω ότι θα έχουν χτίσει όλα τους τροφοδότες, γιατί δεν θα είχαν χώρο. Και συνήθως μου δίνουν περιθώριο 1 μήνα για να κάνω την μετάγγιση. Και θα το πούμε και θα πω πως βγαίνει αυτός ο μήνας στην επιθεώρηση. Ή καλύτερα να το πω τώρα, για να μην έχω μελίσια ανοιχτά την ώρα που μιλάω. Λοιπόν, πώς βγαίνει αυτός ο μήνας. Τα μελίσια, καταρχήν μιλάω για τον τρόπο που εγώ κόβω παραφιάδες, που εγώ δουλεύω στα δικά μου μέρη. Τα μελίσια τα οποία κόβω λοιπόν στον μπαούλο ή κόβω σε τρικυψελίδια, κάποια στιγμή θα ανεβάσω και κάποιο βίντεο με τρικυψελίδια και όλους τους τρόπους που το χρησιμοποιώ. Όταν κόβω λοιπόν τέτοιες παραφιάδες είναι τριάρες. Στην περίπτωση που δεν έχουν καθόλου γόνο, όπως σε αυτή την περίπτωση, κόβονται τριάρες ασφυκτικές. Η μέλισσα ξεχυλίζει. Σε περίπτωση που έχουν γόνο θα κοπούνε τριάρες, απλά καλές τριάρες, με 1-1,5 γόνο. Αυτό σημαίνει ότι μέχρι να βγει ο γόνος της νέας βασίλισσας, το τριάρι το ασφυκτικό δεν θα έχουν γεννηθεί αφού δεν έχει γόνο νέες μέλισσες, θα έχουν πεθάνει κάποιες, οπότε θα είναι ένα απλό τριάρι, άντε 2,5, ενώ αυτό που κόπηκε τριάρι με 1,5 γόνο θα έχουν πεθάνει κάποιες, αλλά θα έχουν γεννηθεί και καινούργιες μέλισσες, οπότε θα είναι ίσα βάρκα ίσα πανιά. Και στις δύο περιπτώσεις λοιπόν θα έχουμε ένα τριάρι μελίσι περίπου. Και τώρα τι γίνεται με τη μάνα. Η μάνα όταν κόβεται το μελίσι, εγώ βάζω την ίδια μέρα, είτε γονιμοποιεί τη μάνα είτε βασιλικό κελί. Θέλουμε 7 με 10 ημέρες μέχρι να γονιμοποιηθεί και να αρχίσει να γεννάει. Και από εκεί και πέρα θέλουμε άλλες 21 μέρες για να αρχίσει να εκολάπτεται ο πρώτος γόνος. Έτσι λοιπόν χοντρικά έχουμε περίπου 1 μήνα μέχρι να αρχίσουν να γεννιούνται καινούργιες μέλισσες και το τριάρι να αρχίσει να αναπτύσσεται και να αρχίσει να ζητάει νέο χώρο. Γι' αυτό μίλησα για 1 μήνα περιθώριο. Εγώ τώρα φυσικά έχω αργήσει πάρα πολύ, θα τα δούμε και μαζί. Και αφού τα δούμε θα τα κάνω μετάγγιση σε καινούργιες μεγάλες κυψέλες.
Από ό,τι βλέπω κάποια όντως έχουν αρχίσει να χτίζουν τους τροφοδότες. Αρχίζαν οι γλώσσες. Και το κλουβάκι που έβαλα την αγωνιμοποίητη τη μάνα. Ορίστε και ο νέος γόνος. Να βρούμε και έναν σφραγισμένο να φανεί καλύτερα. Και να γυρίσω λίγο και την κάμερα για να πιάνει καλά. Ορίστε λοιπόν ο γόνος. Τα μελίσια αυτή την εποχή δουλεύουν κυρίως βότανα του βουνού. Μέχρι τώρα δουλεύανε και λίγο αγριόβικο, λίγο άγρια τριανταφυλλιά. Φασκόμηλο έχει αρκετά. Αυτό λοιπόν το κλείνω προσωρινά και μετά το βίντεο θα το κάνω μετάγγιση. Αυτό εδώ όχι απλά έχει χτίσει, αλλά δεν ξέρω αν φαίνεται ότι είναι και σφραγισμένο. Είναι σφραγισμένο μέλι. Και εδώ έχουμε γένα κανονικά. Ορίστε, εδώ έχει ξεγονέψει και είναι ξαναγεννημένο. Να δούμε και ένα ακόμη. Να δούμε ένα το οποίο έγινε συνένωση. Είναι αυτά εδώ τα δύο. Μισό να γυρίσω την κάμερα. Είναι αυτά εδώ τα δύο. Το ένα, νομίζω το 6 δεν γονιμοποιήθηκε η μάνα. Στο 5 ναι. Οπότε απλά έβγαλα το χώρισμα και τα έκανα συνένωση. Και τώρα θεωρητικά πρέπει να είναι ένα εξάρι με λύση. Αυτό επειδή είχε χώρο, είχε 6 πλαίσια μέσα, δεν μας έχτισε. Ορίστε. Δεν μας έχτισε πολύ.
Ορίστε, έχει ξεγονέψει και το έχει ξαναγεννήσει. Ορίστε ο γόνος. Θα δούμε ένα ακόμα. Τυχαία, δεν ξέρω τι γίνεται, γιατί εδώ έχει σίτα, αλλά έχουν βάλει πρόπολη, οπότε δεν βλέπω τι γίνεται μέσα. Μην νομίζετε ότι διαλέγω και δείχνω τα καλύτερα. Ορίστε και αυτό. Τώρα πρέπει να σας κλείσω για να τα κάνουμε τάκι σε μεγαλύτερες κυψέλες. Αυτός ήταν ο τρόπος που τις χρησιμοποιώ για να γονιμοποιήσω νέες μάνες. Είναι βολικός, για αυτό το λόγο και το χρησιμοποιώ άλλωστε. Εάν άλλαζα κάτι θα ήταν μικρότερες κυψέλες. Δεν θα ήταν δηλαδή σαν και αυτήν που είναι 32 πλαισίων, αν τη χρησιμοποιείς ενιαία, και αν τη χωρίσεις γίνεται 10 διαμερίδων των 3 πλαισίων. Θα χρησιμοποιήσω τη μισή. Τώρα οι επόμενες δηλαδή που κάνω είναι οι μισές. Είναι 16-17 κυψέλες που αν βάλεις χωρίσματα γίνονται 5 διαμερίσματα των 3 πλαισίων. Και γιατί δεν είναι καθόλου βολικές, είδατε ότι μόλις έφτασα στα μεσαία διαμερίσματα έπρεπε να πάω πίσω από την κυψέλη. Και δεν με βολεύει να βγάζω τελάρα έτσι και να δουλεύω έτσι. Και ο δεύτερος είναι το βάρος. Αυτή η κυψέλη για 2 άτομα είναι πολύ βαριά για να την κουβαλήσεις και να τη μεταφέρεις όπως κάναμε τώρα. Αυτός ήταν ο δεύτερος τρόπος που την αξιοποιώ. Θα ακολουθήσει και ένα βιντεάκι Θεού θέλοντος, αλλά αυτό προς το φθινόπωρο, για να είναι... γιατί σχετίζεται με το ξεχειμώνιασμα. Πώς τη χρησιμοποιώ για να ξεχειμωνιάζω με λύσια. Και με εκείνο το βιντεάκι το τρίτο θα κλείσει αυτός ο κύκλος που λέγεται μπαούλο ή κυψέλη οριζόντιας ανάπτυξης. Ευχαριστώ για την παρέα και σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.